Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς θα πάω να ψηφίσω. Γιατί βαρέθηκα, ρε φίλε, να χτίζουν οι άλλοι το μέλλον για μένα. Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς και θα πάω να ψηφίσω. Γιατί πρέπει να εκφράζουμε τη γνώμη μας και εμείς οι νέοι. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και αποχή δεν είναι επιλογή. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και θα πάω να ψηφίσω, γιατί δεν θέλω να με εκπροσωπούν τυχαία άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς και υποστηρίζω έτσι τα συμφέροντά μου. Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς, για να μην μας λένε εμάς τους νέους άμυαλους. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και στα 18 μου είμαι ενεργός πολίτης και εκφράζω την άποψή μου. Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς και έτσι θα αλλάξουμε αυτά που θέλουμε να αλλάξουμε. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο με μία ψήφο ως νέα γενιά. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και θα πάω να ψηφίσω. Γιατί ως νέα θέλω να απολαμβάνω το προνόμιο ενός Ευρωπαίου πολίτη. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Προφανώς και θα πάω να ψηφίσω, γιατί εμείς οι 17άριδες είμαστε το μέλλον της χώρας μας. Συμμετέχω στις ευρωεκλογές. Προφανώς και έχω την ωριμότητα να ψηφίσω και εσύ είμαι 17. Συμμετέχω σε ευρωεκλογές. Γιατί το να απέχεις από αυτές δεν σε κάνει μάγκα. Εσύ θα ψηφίσεις ευρωεκλογές. Προφανώς.